Λοιπόν, θα πάμε να ρίξουμε παραγάδι και λίγο καφετί. Μόνο παραγάδι. Όχι ρε, τι θα κάνουμε τόση ώρα. Μπορείς να πάρεις εδώ τη... την κατάρα βγάζω. Μην ανησυχείτε, έχουμε πιάσει πάρα πολλά. 4 για την ακρίβεια. Το άλλο κρύβτηκε. Φύγε ρε. Αυτό είναι καλό. Για τράβες απρίδινο, Κωνσταντίνο. Τραβάς. Σηκώθηκε για να βάλει δύναμη. Έλα. Κάτσε κάτω από την μπάρα. Ο κύριος και κύριοι, δείτε εδώ ένα λούτσο. Σαβρίδι. Σαβρίδι. Είναι άλματα. Θα μας βρείτε στο site μας www.charades που δεν κάνουν ούτε για τζοβάνιδες.gr. Παιχτάρα μου. Δεν θα το πιάσω. Έλα ρε μάσα. Να σου πει. Γατάκι. Κι άλλο φέρνω. Σιγά δείξτε με έτσι. Έρχεται. Έλα παιχτάρα μου. Έλα. Πω. Αγκίστρια βρήκαμε. Τρομερό. Τέτοιο με αυτό. Είναι και το τέτοιο μετά αυτό. Πω. www.savrit.com. Υπάρχει και το molocha.com και αυτό δικό μας site. Έλα σταμάτα να τραβάς τόσο. Επίσης υπάρχει το Roscom, υπάρχει το Pharmacom, υπάρχει το Cotaform, Evcom. Κυρίες και κύριοι, σας αποχαιρετώ. Τα λέμε στο ψάρεμα. Όχι, θα τα ακούσω. Εσύ κανένα βαρύ δεν θα είναι. Το νιώθεις, βαρύ δεν είναι. Και αυτό. Ωραία, τι είναι αυτό. Αυτό ήταν. Ναι. Να δουλεύεις. Δεν ξέρεις. Να, παραγάδι νούμερο 1. Πάτησε. Εκεί, τραβά. Τραβά τα, φύγει. Κυρίες και κύριοι, το βλέπουμε. Έλα παιχτάρα μου. Όλε, ναι. Τόσο το χάσω. Άντε. Κυρίες και κύριοι, βλέπετε το θαυριτάρο.
δείτε τον. Κύριε, τι έχετε να μας πείτε? Τίποτε. Δεν χωράω μες στον κουβάρα, σε πετάω μέσα. Ναι. Σφήνος. Ο κύριος Σταυρίδης μεταφράζω. Μας λέει ότι Μη ρε πιτσίλα. Αχ, ήρθε εδώ τα κάνει όλα μουσκες. γιατί στη χώρα του δεν πληρώνουνε καλά. Κόβουνε συντάξει, Έχει χαράτσι στη χώρα. χαράτσια. Ο κύριος Σταυρίδης ήρθε εδώ. Σταυρίδη. Και βλέπουμε, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό που έχουμε πιάσει είναι 3 σταυριδάκια και 3 σταυριδάκια. Σέρουλες. Και μία... Πες το. Έλα, τραβάω, πες. Έλα, πες το. Πετσούλα, στα βουτιά. Πες το ρε. Πες το. Πώς να έρθω στο σπίτι με τα χέρια μου άδεια, γι' αυτό πήγα στα τζαμπό και αγόρασα κάτι.